Don't touch anything, just do it. Just look at me. It's already on. Παίρνω αυτό. Μην κουνιέσαι πολύ. Περπατάω και βγάζω ένα σκένιτο επάνω. Έβγαλες το global που είναι από την άλλη μεριά. Περίμενε, δεν βγαίνει το. Πήγαινε. Τώρα κοίτα. Ναι, βγαίνει, ναι. Πώς θα το σταματήσω? You're getting one, Bassam, hurry up, it's at 12. He wants to come? Τι έχει εδώ αυτό? I took one. Όχι μόνο Ατλάντα, μάθη. Ναι, μόνο. Αστυνομία. Από την κάμπια να προσέχεις. Αλλά έρχονται εδώ του. Ρωτάω στα χέρια μου όταν. Τι είναι αυτό? Βάλανε $400 να πούνε. 400 τους είπε. Πήγανε στα γκρουπ το πέρα. 400 τους είπε αυτή. Μου λέει congratulations on Auburn. Θα φοράσει αυτό. Πάμε να βγάλουμε εκεί το store, Braves. What? Μη φοβάσαι. Μπορούμε να βγάλουμε βίντεο, Τζόνα? Can we? Πού είναι? Πού είναι ο Μπάσι? We won't be able to get one now.